Συνεχίζουμε την απογευματινή συνεδρία. Κύριε Τελή. Ναι, με την αφιπεριτή σας αναπληρώτρια καθηγήτρια διδακτικής ιστορίας, την κυρία Δώρα Κάβουρα, του Παιδαγωγικού Τμήματος Δευτεροβάθμιας Εκπαίδευσης, το παλιό που λέγαμε εμείς, φοιτηση. Ο τίτλος της ομιλίας είναι «Καλλιεργώντας την ιστορική σκέψη των μαθητών». Ευχαριστώ για την πρόσκληση. Κυρία Χορέβα. Κυρία Χορέβα, την Νίξτρα, την Οριζατόρα, ευχαριστώ για όλη την πρωτοβουλία. Θα επιχειρήσω να προσπαθήσω να μιλήσω πώς οι μαθητές αναπαριστούν τον κόσμο της ιστορίας. Επειδή δεν έχω γνωρίσει πάρα πολύ καλά το δικό μου προγραμματικό. Θα πρέπει λοιπόν να αναγνωρίσουμε και να τονίσουμε την εξάρτηση ανάμεσα στο γεγονός και στην αφήγηση. Δεν υπάρχουν γεγονότα χωρίς τις αφηγήσεις τους. Αναγνωρίζουμε όλοι τέλος πάντων τον κωδικό ρόλο του γεγονότος σε κάθε προβληματική και σε κάθε διδακτική προσέγγιση. Πώς γίνεται κατανοητή όμως η αφήγηση? Όταν προσεγγίζουν ένα κείμενο ιστορίας οι μαθητές, συγκροτούν μια αναπαράσταση. Για ένας όρος θα τον δούμε να εξελίσσεται στην πορεία. Αυτή λοιπόν η αναπαράσταση, η νοητική αναπαράσταση, δεν είναι οπωσδήποτε μια αντανάκλαση του κειμένου. Έχει υποστεί το κείμενο, επεξεργασία από το ίδιο το υποκείμενο της μάθησης, το οποίο τι κάνει, χρησιμοποιεί τις γνώσεις που διαθέτει και βέβαια προσπαθεί να αξιοποιήσει και τις ενδείξεις ή να προσαρμόσει αυτό που ξέρει, αμφίδρομο πάντα, με τις ενδείξεις που έχει το ίδιο το κείμενο. Έχουμε δηλαδή συνάντηση δύο κόσμων. Τον κόσμο του κειμένου και τον κόσμο του ίδιου του υποκειμένου της μάθησης. Αυτή η συνάντηση είναι επιτυχής ή όχι, ανάλογα με τις δομές που έχει το ίδιο το υποκείμενο. Βλέπετε λοιπόν ότι η διαδικασία της μάθησης είναι κατεξοχή υπόθεση του ίδιου του υποκειμένου και της δικής του, θα χρησιμοποιήσω ένα πιο γενικό όρο, της δικής του κουλτούρας. Τι παρατηρούμε λοιπόν από τις έρευνες που κάνουμε στο πεδίο της διδακτικής? Αυτό που κατανοούν κατεξοχή οι μαθητές είναι ότι εστιάζουν κυρίως στο αποτέλεσμα. Πώς δηλαδή μετά από μία μεταβολή, το γεγονός δηλαδή ως μεταβολή, διαμορφώνεται και επαναπροσδιορίζεται, επαναδιοργανώνεται η πλοκή, η πορεία της ιστορίας. Μια υπόμνηση στους καθηγητές τους εκπαιδευτικούς που διδάσκουν ιστορία να μην εμένουν κατεξοχήν στα αίτια, αλλά να υποστηρίζουν, να μην υποστηρίζουν τη ρήξη ανάμεσα στην αφήγηση και στην εξήγηση. Δεν υπάρχουν εξηγήσεις χωρίς την αφήγηση. Είναι αλληλένδετα αυτά. Τι έχουν όμως οι ίδιοι οι μαθητές ως υποδομές για να δεχθούν και να κατανοήσουν και να επεξεργαστούν ένα κείμενο ιστορίας? Διαπιστώνουμε λοιπόν από τις έρευνές μας ότι υπάρχουν έτοιμες δομές, έτοιμα πλαίσια γνώσεων που προσπαθούν να ενσωματώσουν τις νέες πληροφορίες. Δεν τις αντέχονται όπως είναι, τις τροποποιούν για να μπορέσουν να τις αφομοιώσουν, να τις οικειοποιηθούν καλύτερα. Επομένως, αυτό το κείμενο ιστορίας δεν είναι αυτό το οποίο διαμορφώνουν οι μαθητές των τους. Τροποποιούν τα πάντα, αλλά παραλείπουν. Ξέρουν πολλές έννοιες. Ενσωματώνουν δικά τους στοιχεία. Γνώσεις που έχουν. Επομένως, πρέπει να αναγνωρίσουμε ότι το κείμενο, το ιστορικό κείμενο, υφίσταται τροποποιήσεις
και πώς προκύπτουν ακριβώς από αυτές τις επιρροές που ασκούν οι αναγνώστες πάνω στο σώμα του κειμένου. Πρέπει λοιπόν να καταλάβουμε, όταν διδάσκουμε ιστορία, ότι το κείμενο είναι ένας σκελετός. Δεν είναι τίποτα έτοιμο, τίποτα πολύ σαφές για τους αναγνώστες, τους μαθητές, πάνω σε αυτόν όμως, πάνω σε αυτό το σκελετό, αρθρώνεται μια νοητική αναπαράσταση που έχουν διαμορφώσει οι μαθητές ή σε μια διαδικασία εξελικτική, οπωσδήποτε. Δεν είναι κάτι σταθερό, τροποποιείται, μεταβάλλεται, προχωρεί αναλόγως. Εμπολιά μου ευθυστικά. Τεχνολογίες μας κάνει σε όλη τη ζωή, αλλά δεν ξέρω τους σχολιστές. Δεν όλοι είμαστε στη τηλεφωνία μου κάνει. Υπάρχουν διάφορες θεωρίες της μάθησης, ψυχολογικές θεωρίες μάθησης, που μας βοηθούν να καταλάβουμε πώς κατανοούνται οι ιστορικές αφηγήσεις. Όταν μιλάμε για ιστορικές αφηγήσεις, η καρδιά των αφηγήσεων είναι τα γεγονότα. Έχουν συγκεκριμένους περιορισμούς στα γεγονότα, έχουν συγκεκριμένες ιδιότητες. Ένα γεγονός είναι κάτι απρόσμενο. Αυτό πρέπει να το τονίζουμε, πρέπει να το αναδεικνύουμε. Είναι μια ρήξη σε μια συνέχεια, συμβάλλοντα και σε μια συνέχεια, προφανώς. Αυτό το οποίο ενδιαφέρει περισσότερο είναι η σημαντικότητα. Είναι γεγονός κάτι το οποίο είναι σημαντικό. Και πάντα εξαρτημένο, το γεγονός πάντα εξαρτημένο από τις αφηγήσεις. Δεν υπάρχει αφήγηση χωρίς εξήγηση ή εξήγηση χωρίς αφήγηση. Αυτά είναι συνδεδεμένα. Έχουμε διάφορες θεωρίες, ψυχολογικές θεωρίες, που ασχολούνται κυρίως με την κατανόηση των αφηγήσεων. Διάφορες, πληροφορούσαν διάφορες, δεν είναι τόσο φρέσκες, είναι όμως πολύ σημαντικές. Οι ψυχολογικές θεωρίες λοιπόν κατανόησης των αφηγήσεων στηρίζονται κυρίως σε μια πορεία, αιτιακή πορεία. Κατά τους δύο συγγραφείς, τον Τενιάκ και τον Μποντέ. Ή είναι μια διαδικασία, η κατανόηση σαν μια προσανατολισμένη ενέργεια του νου, προς τα κάτω, οδηγείται προς τα κάτω, σε μια πορεία. Εκείνο που έχει ενδιαφέρον, βέβαια, σύμφωνα με τα ερευνητικά δεδομένα, είναι πώς να φτιάξουν, να συμπληρώσουν μια συνεκτική αναπαράσταση. Ναι, επομένως, μια αρχή, ένα κέντρο και ένα τέλος. Οι αφηγήσεις αυτό κυρίως χαρακτηρίζει. Αυτές οι θεωρίες λοιπόν της κατανόησης των κειμένων, πώς μπορούν να μας βοηθήσουν στην ιστορία. Διαπιστώνουμε από τα δικά μας ερευνητικά αποτελέσματα ότι αυτό που πρέπει να οικειοποιηθούν οι μαθητές διαβάζοντας ένα ιστορικό κείμενο είναι να μπορούν να διαπιστώσουν πάνω στο σώμα του κειμένου τρεις βασικές γνωστικές, ψυχολογικού χαρακτήρα γνωστικές κατηγορίες. Μια κατάσταση, που σημαίνει μια αδράνεια, μια απουσία αλλαγής, άρα προηγείται από κάποιο γεγονός. Το γεγονός που ορίζει ακριβώς μια συμπτωματική αλλαγή, μπορεί και να είναι μια απουσία δράσης. Και η πράξη, μπορεί να είναι ένα τυχαίο γεγονός. Και η πράξη η οποία σηματοδοτεί οπωσδήποτε την ανθρώπινη παρέμβαση. Ποιες είναι οι αναπαραστάσεις που φτιάχνουν οι μαθητές διαβάζοντας και παρακολουθώντας μαθήματα ιστορία. Αυτές τις οποίες έχουν διαπιστώσει ερευνητικά είναι ότι ο κόσμος της ιστορίας βρίσκεται σε μια ακινησία. Δεν αλλάζει τίποτα. Ή κυριαρχείται από τη τύχη. Τυχαία συμβάντα. Υπάρχει λοιπόν και αυτή η οποία μας ενδιαφέρει κυρίως είναι ότι ο κόσμος μεταβάλλεται από την παρέμβαση των υποκειμένων, των πρώτων υποκειμένων. Επομένως είναι τελείως δράση. Τι άλλο διαπιστώνουμε στα ερευνητικά δεδομένα,
διάφορα υλικά, τα οποία ονόμασα εγώ υλικά του κοινωνού. Δηλαδή, άτυπες λογικές, διάφορες στάσεις, θετικές και αρνητικές, εντυπώσεις, συναισθήματα, διάφορες θεωρίες απλοϊκές, εικεύσεις. Αυτό το διαπιστώνεται όλοι οι χρηστικοί, το διαπιστώνουν βέβαια στις τάξεις τους. Υπάρχουν βέβαια και διάφορα θράσματα στερεοτυπικών, ας το πούμε έτσι, αυτοχρημάτων θα έλεγα. Η δίψα της εξουσίας, η ματαιοδοξία των ανθρώπων, αυτά κινούν την ιστορία, η δίψα του χρήματος. Όλα αυτά είναι μαργαριτά. Ο κόσμος... Έχουμε λοιπόν διάφορους περιορισμούς. Φαίνεται ότι ο κόσμος των μαθητών μετέχει από πολλαπλές και όχι αποκλειστικά λογικές αφετηρίες. Αυτό που διαπιστώνουμε επίσης είναι ότι το γεγονός χαρακτηρίζεται, διακρίνεται ως μια στατική οντότητα. Εικόνες, σύμβολα, διάφορες εντυπώσεις. Σε κάποια δείγματα διαπιστώνουμε την αναζήτηση της αλλαγής, να καταλάβουμε δηλαδή το ιστορικό γεγονός ως αλλαγή, ως μεταβολή. Αυτή ακριβώς η μεταβολή είναι αυτή που προωθεί οπωσδήποτε την πλοκή. Πώς πρέπει να καταλάβουμε βέβαια αυτές τις υποδοχές, την υποδομή δηλαδή, στην διαδικασία της πρόσληψης του ιστορικού κειμένου. Σήμερα λοιπόν με τις ψυχολογικές θεωρίες μάθησης, που βάζουν ακριβώς την πολιτισμική διάσταση κατεξοχήν στις διαδικασίες μάθησης, δεν μπορούμε να καταλάβουμε την δραστηριότητα του νου αν δεν υπολογίσουμε το περιβάλλον μέσα από το οποίο προέρχεται το υποκείμενο. Υπάρχει βέβαια μια γενική προδιάθεση, δεν μπορούμε να πούμε, να οργανώνουμε, έχουμε μια εξοικείωση όλοι, να οργανώνουμε την εμπειρία της ζωής σε πλοκές. Έχουμε μια κοινωνική, θα έλεγα, όχι έμφυτη, κοινωνική δεξιότητα να αφηγούμεθα. Άρα δεν έχουμε μεγάλη δυσκολία να εξοικειωθούν ακόμη περισσότερο με τις ιστορικές αφηγήσεις οι μαθητές. Ξέρουμε πολύ καλά ότι κάθε εμπειρία μπορεί να αφηγηθεί. Είμαστε εξοικειωμένοι σαν ανθρώπων ίδιους. Πώς οι μαθητές κατανοούν την ιστορία. Αυτό που διαπιστώνουμε ερευνητικά είναι ότι εστιάζουν στο αποτέλεσμα. Το πώς δηλαδή μετά από μία μεταβολή επαναδιοργανώνεται η πορεία. Να μην, όσον αφορά τη διδασκαλία, στις διδακτικές πρακτικές, να μην εστιάζουμε στα αίτια. Νομίζω ότι αυτό που πρέπει να εστιάζουμε περισσότερο είναι τη σύνδεση της αφηγήσεων με την εξήγηση. Δεν μπορούν αυτά τα δύο πράγματα να διασπαστούν. Νομίζω το έχουμε δύο φορές. Πώς μπορούμε να... κάτι από το οποίο υποφέρουμε, το διαπιστώνουμε στις εργασίες των μαθητών, είναι σε αυτή τη γραμμικότητα. Πώς μπορούμε να αναιρέσουμε τη γραμμικότητα. Ένα παράδειγμα, το ανέφερε προηγουμένως και ο Χατζοκής, πώς μπορούμε να εντάσσουμε στο πλαίσιο, αυτό το διδακτικό πλαίσιο, μια πολυπρισματική θέση των γεγονότων. Πώς μπορούμε να έχουμε μια πολλαπλή οπτική πάνω στο κοινωνικό ζήτημα. Να μην έχουμε δογματικές και κλειστές αφηγήσεις που δεν επιτρέπουν να υπάρξει το τυχαίο, το απρόβλεπτο, οι πολλαπλές εκδοχές του δυνατού, έτσι ώστε να μην είναι εντελώς επίπεδες και γραμμικές οι αφηγήσεις μας. Και πώς να καλλιεργήσουμε
τα κέρδη που μας κάνουν αυτό, πώς να καλλιεργήσουμε την έκπληξη. Ότι το γεγονός είναι μια μεταβολή, είναι κάτι άλλο. Αυτά ίσως είναι πολύ γνωστά. Ένας άλλος τρόπος ανέρεσης της γραμμικότητας είναι να κάνουμε αιτιακές συνδέσεις, να περιορίσουμε τις διάφορες αντιλήψεις ότι υπάρχει μια απόλυτη, μια μοναδική αλήθεια. Το βρίσκουμε πολύ συχνά, το διαπιστώνουμε στα σχολικά εγχειρίδια, δυστυχώς, ακόμη και σήμερα. Ένας τρόπος ανέρεσης της γραμμικότητας είναι να κάνουμε αντίστροφα μοτίβα αφήγησης, δηλαδή να κάνουμε αναδρομικές αφήγησεις, από το τέλος προς την αρχή. Η κλασική περίπτωση που κάνουμε συνήθως είναι από την αρχή προς την αρχή. Να εισαγάγουμε μια προβληματική, να βάλουμε στους μαθητές σε διαδικασία να κάνουμε υποθέσεις. Υποθετικές αφηγήσεις, εναλλακτικές πλοκές, να εξοικειωθούν δηλαδή με τη χρήση των αφηγήσεων. Και βέβαια πώς να αποφύγουμε το μοιραίο και τον απόφευκτο. Έτσι υπάρχει η τελειολογία διαπιστώνοντας τις έρευνές μας συστηματικά. Να εισαγάγουμε την οπτική του άλλου πάνω στα γεγονότα, πάνω στα συμβάντα, του οργανωθούν ως γεγονότα. Να βάλουμε δηλαδή και να ενσωματώσουμε οπτική άλλων ομάδων. Οι γυναίκες, στα υλικά που παρέχουν τους μαθητές για την επεξεργασία. Οι γυναίκες, οι άποροι, οι μετανάστες, γλωσσικές μειονότητες. Διότι αυτή η μονοπολιτισμική, ας το πούμε έτσι, και μονοεθνική ιστορία μπορεί να είναι σίγουρα έγκυρη, αλλά στερείται ισορροπίας για ένα σύγχρονο άνθρωπο. Να βάλουμε στους μαθητές σε μια διαδικασία να διαπιστώσουν τις αντικρουόμενες αφηγήσεις που ευνοούν μια κρίση ευέλικτη, έτσι ώστε να μπορούν να καταλάβουν πόσο πολύπλοκα μπορεί να είναι τα ιστορικά φαινόμενα. Να εξασκήσουμε τους μαθητές να κάνουν υποθέσεις. Σπάνια στη διδασκαλία, ό,τι διαπιστώνουμε τουλάχιστον. Να συγκροτούν επιχειρήματα. Να μάθουν να διατυπώνουν ερωτήματα στις πηγές. Και βέβαια να αναγνωρίζουν τα όρια των μαρτυριών, πόσο υποκειμενικά είναι και πόσο περιορισμένη η ερμηνευτική διάσταση μπορεί να προσφέρει. Πρέπει λοιπόν να εξοικειώσουν με αυτά τα οποία μπορεί να χαρακτηρίζονται ως εξωιστορικά ή δευτερεύοντα. Είναι κυρίαρχο όμως στη διδασκαλία. Πρέπει λοιπόν να μην ταυτίζουμε την ιστορία με τη μνήμη. Κάτι που είναι πολύ σύνθεση στην ελληνική πραγματικότητα. Στην ελληνική πραγματικότητα είναι πάρα πολύ σύνθεση. Και βέβαια πώς να τους εξοικειώσουμε ότι οι μαρτυρίες είναι αναπαραστάσεις των υποκειμένων για κάτι και ότι είναι ερμηνείες μιας πραγματικότητας. Δεν είναι η πραγματικότητα. Είναι αυτά τα οποία έχουν προκύψει βέβαια μέσα από δικές έρευνες. Πώς να επιλέγουμε τεκμήρια. Είναι μια ενδιαφέρουσα προσέγγιση για τη διδασκαλία της ιστορίας. Να έχουν καταρχήν πολυμορφία. Όψεις της πραγματικότητας, οι οποίες δεν είναι ορατές. Να είναι πολυτροπικές. Δηλαδή, εικόνες, ήχοι και κείμενα. Περιοριζόμαστε συνήθως στην πραγματικότητα, στην ελληνική πραγματικότητα. Τα κείμενα είναι κυρίως τα υλικά τα οποία προτείνουμε. Να χρησιμοποιούμε και να μπορούμε να διαμορφώσουμε τέλος πάντων τα υλικά μας και τα υποστηρικτικά εργαλεία για τη χρήση αυτών των υλικών να είναι πολύ πρισματικά, να έχουν δηλαδή πολλαπλές οπτικές πάνω στα υλικά. Δεν νομίζω ότι έχω να πω περισσότερο.